Έχετε σκεφτεί ποτέ ότι η απλή πράξη της αποθήκευσης χρημάτων σε ορισμένα μέρη του σπιτιού σας μπορεί να προσελκύει φτώχεια στη ζωή σας? Αυτή η φαινομενικά αθώα επιλογή μπορεί να δημιουργεί έναν κύκλο σπανιότητας που δεν μπορείτε να σπάσετε. Αρχαίες διδασκαλίες του Βουδισμού προειδοποιούν ότι ορισμένες συγκεκριμένες τοποθεσίες απορροφούν την θετική ενέργεια του χρήματος, μπλοκάροντας την ευημερία και θέτοντας σε κίνδυνο την οικονομική σας σταθερότητα. Αυτό που πρόκειται να μοιραστώ μαζί σας σήμερα, αν συνεχίσετε να κάνετε αυτά τα λάθη, μπορεί να σαμποτάρετε το οικονομικό σας μέλλον χωρίς καν να το συνειδητοποιείτε. Αυτές οι 7 τοποθεσίες στο σπίτι σας, όπου μπορεί να κρύβετε χρήματα, έχουν τη δύναμη να προσελκύουν αρνητικές ενέργειες, υπονομεύοντας τις πιθανότητές σας για επιτυχία και αυθονία. Κάθε λεπτό που καθυστερείτε να διορθώσετε αυτό, θέτετε σε κίνδυνο όλα όσα έχετε χτίσει μέχρι τώρα. Αλλά μην ανησυχείτε, υπάρχει ακόμα χρόνος να αλλάξετε την κατάσταση. Αποφεύγοντας αυτές τις επικίνδυνες περιοχές και εφαρμόζοντας τις βουδιστικές διδασκαλίες που θα αποκαλύψω, μπορείτε να μεταμορφώσετε πλήρως την ενέργεια του σπιτιού σας. Ως αποτέλεσμα, η οικονομική σας ζωή θα αρχίσει να ευημερεί όπως ποτέ άλλοτε, ανοίγοντας πόρτες σε ευκαιρίες, ασφάλεια και ανάπτυξη. Θυμηθείτε, η ευημερία ξεκινά με μικρές δράσεις και αυτό το βίντεο θα μπορούσε να είναι η καμπή που περιμένατε. Προτού προχωρήσουμε, αν θέλετε να βεβαιωθείτε ότι αυτές οι πολύτιμες γνώσεις θα φτάσουν σε περισσότερους ανθρώπους και να συνεχίσετε να λαμβάνετε περιεχόμενο που αλλάζει τη ζωή, φροντίστε να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, να εγγραφείτε στο κανάλι και να χτυπήσετε το καμπανάκι ειδοποιήσεων. Ας δονηθούμε θετικά μαζί. Σχολιάστε παρακάτω. Προσελκύω την ευημερία στη ζωή και το σπίτι μου, ή, αν προτιμάτε, είμαι ανοιχτός ή στο να λαμβάνω αυθονία σε όλους τους τομείς της ζωής μου. Ας εκδηλώσουμε μαζί. Το περιβάλλον στο οποίο ζούμε έχει βαθιά επίδραση στη ζωή μας και συχνά υποτιμούμε τη δύναμη που ασκεί το σπίτι μας στην ενέργεια και τα οικονομικά μας. Οι βουδιστικές διδασκαλίες δείχνουν ότι κάθε χώρος στο σπίτι μας φέρει τη δική του ενέργεια, η οποία μπορεί να επηρεάσει άμεσα την ευημερία μας. Όταν πρόκειται για χρήματα, ο τρόπος που τα αποθηκεύουμε και οι τοποθεσίες που επιλέγουμε να τα διατηρούμε μπορούν να δημιουργήσουν ένα περιβάλλον αυθονίας ή σπανιότητας. Αυτή η έννοια μπορεί να φαίνεται αφηρημένη σε κάποιους, αλλά είναι βαθιά ριζωμένη στην αρχαία σοφία που συνδέει την υλική ευημερία με το πνευματικό. Από την αρχαιότητα, οι βουδιστικές διδασκαλίες έχουν δώσει έμφαση στη σημασία της ευθυγράμμισης της ενέργειάς μας με το σύμπαν για να προσελκύσουμε την ευημερία. Ένας από τους πιο σημαντικούς τομείς για την επίτευξη αυτής της ευθυγράμμισης είναι η φροντίδα των χώρων στο σπίτι μας. Για παράδειγμα, σε πολλές ανατολικές κουλτούρες, η πρακτική του Feng Shui χρησιμοποιείται ευρέως για την εξισορρόπηση της ενέργειας των περιβαλλόντων και ο Βουδισμός προσφέρει παρόμοιες διδασκαλίες που εστιάζουν στη σημασία της διατήρησης θετικής και ρέουσας ενέργειας στο σπίτι μας. Όταν αγνοούμε αυτές τις οδηγίες, μπορεί να μπλοκάρουμε ακούσια τη ροή της αυθονίας στη ζωή μας. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί, ακόμα και με καλή οικονομική διαχείριση, τα χρήματα φαίνεται να μην φτάνουν? Η απάντηση μπορεί να είναι πιο κοντά από ό,τι νομίζετε στις τοποθεσίες όπου αποθηκεύετε τα χρήματά σας. Η αποθήκευση χρημάτων στις λάθος θέσεις του σπιτιού σας μπορεί να δημιουργήσει ένα αρνητικό ενεργειακό πεδίο που αποθεί την ευημερία και προσελκύει τη σπανιότητα. Αυτές οι περιοχές, που συχνά θεωρούνται πρακτικές ή ασφαλείς, μπορεί στην πραγματικότητα να εμποδίζουν τη ροή θετικής ενέργεια. Οι βουδιστικές διδασκαλίες προειδοποιούν για τους κινδύνους της υποτίμησης της δύναμης που έχει η ενέργεια του περιβάλλοντός μας πάνω στα οικονομικά μας. Πριν προχωρήσουμε στην επόμενη ενότητα, πάρτε μία στιγμή να σκεφτείτε το περιβάλλον γύρω σας. Αξιολογήστε πώς η ενέργεια του σπιτιού σας επηρεάζει τη χρηματοοικονομική σας ζωή και προετοιμαστείτε να ανακαλύψετε τις 7 συγκεκριμένες τοποθεσίες που θα πρέπει να αποφεύγετε με κάθε κόστος όταν αποθηκεύετε τα χρήματά σας. Από αυτές τις αποκαλύψεις θα μπορέσετε να μεταμορφώσετε την ενέργεια του σπιτιού σας, επιτρέποντας την ευημερία να ρέει ελεύθερα στη ζωή σας.
Θυμηθείτε, η αλλαγή ξεκινά με την ευαισθητοποίηση και εσείς είστε έτοιμοι να κάνετε το πρώτο βήμα προς ένα πιο πρόσπερους μέλλον. Τώρα που κατανοείτε τη σημασία της ευθυγράμμισης της ενέργειας του σπιτιού σας για να προσελκύσετε ευημερία, ας ανακαλύψουμε τις συγκεκριμένες τοποθεσίες όπου δεν πρέπει ποτέ να αποθηκεύετε τα χρήματά σας. Αυτές οι φαινομενικά αθώες τοποθεσίες μπορεί να απορροφούν την οικονομική σας ενέργεια και να προσελκύουν τη σπανιότητα χωρίς να το συνειδητοποιείτε. Ας εξερευνήσουμε η καθεμία και να κατανοήσουμε γιατί, σύμφωνα με τις βουδιστικές διδασκαλίες, θα πρέπει να αποφεύγονται με κάθε κόστος. Η αποθήκευση χρημάτων κάτω από το στρώμα είναι μια παλιά και κοινή πρακτική που σχετίζεται με την ασφάλεια και την μυστικότητα. Ωστόσο, σύμφωνα με τις βουδιστικές διδασκαλίες, αυτό είναι ένα από τα χειρότερα μέρη γάμπε. Το στρώμα είναι το μέρος όπου περνάμε μεγάλο μέρος της ζωής μας και θα πρέπει να είναι χώρος ξεκούρασης και ανανέωσης. Όταν τοποθετούμε χρήματα κάτω από το στρώμα, δημιουργούμε μία ενεργειακή ανισορροπία, μπερδεύοντας τις δονήσεις της ξεκούρασης με αυτές της ανησυχίας και της προσκόλλησης στα χρήματα. Αυτό μπορεί να έχει ως αποτέλεσμα ανήσυχες νύχτες και μια συνεχόμενη αίσθηση οικονομικής ανασφάλειας, ακόμα και αν έχετε αποταμιεύσει ένα σημαντικό ποσό. Επιπλέον, τα χρήματα κάτω από το στρώμα είναι αυτό το συμβολικό βάρος αντιπροσωπεύει το φορτίο που μπορεί να γίνει τα χρήματα όταν αποθηκεύονται κακώς. Αντί να ρέουν ελεύθερα και να προσελκύουν περισσότερη αυθονία, τα χρήματα παγιδεύονται, συμπιεσμένα και ως εκ τούτου η ενέργεια που σχετίζεται με αυτά γίνεται βαριά και στάσιμη. Αυτό μπορεί να εκδηλωθεί στη ζωή σας ως οικονομικές δυσκολίες, απρόβλεπτες, ένα εμπόδιο ανάμεσα σε εσάς και την αναζωογονητική ξεκούραση που χρειάζεστε για μια καθαρή σκέψη και υγιείς οικονομικές αποφάσεις είναι η αφού αφαιρέσετε τα χρήματα από εκεί και βρείτε ένα πιο κατάλληλο μέρος, όχι μόνο απελευθερώνετε αυτή την στάσιμη ενέργεια, αλλά και ανοίγετε το δρόμο για την ευημερία να εισέλθει στη ζωή σας με πιο ρευστό και φυσικό τρόπο. Πολλοί πιστεύουν ότι η κουζίνα, ως η καρδιά του σπιτιού, είναι καλό μέρος για να αποθηκεύουν χρήματα. Μετά απ' όλα, εκεί προετοιμάζουμε το φαγητό μας, θρέφουμε τις οικογένειές μας και κατά συνέπεια τη χρηματοοικονομική μας ζωή. Ωστόσο, σύμφωνα με τις βουδιστικές διδασκαλίες, η αποθήκευση χρημάτων στην κουζίνα, ειδικά μέσα σε μια ντουλάπα, μπορεί να φέρει αρνητικές συνέπειες. Η κουζίνα είναι ένας χώρος μετασχηματισμού, όπου στοιχεία συνδυάζονται και τροποποιούνται για να δημιουργήσουν κάτι νέο. Η διατήρηση χρημάτων σε αυτό το περιβάλλον μπορεί να σημαίνει ότι συνεχώς μαγειρεύετε ή τροποποιείτε την οικονομική σας ενέργεια, γεγονός που μπορεί να έχει ως αποτέλεσμα αστάθεια και αβεβαιότητα. Η ντουλάπα της κουζίνας, τα χρήματα όταν αποθηκεύονται σε μια τέτοια θέση, τείνουν να απορροφούν αυτές τις ιδιότητες, γίνονται κρυφά και ξεχασμένα στη χρηματοοικονομική σας ζωή, αντί να είναι σε κυκλοφορία και να προσελκύουν περισσότερη αυθονία. Αυτή η στάθμη μπορεί να αντικατοπτρίζεται στη χρηματοοικονομική σας ζωή ως δυσκολίες στην πρόσβαση στα κεφάλαιά σας, χαμένες ευκαιρίες ή ακόμη και απροσδόκητες δαπάνες. Επιπλέον, η κουζίνα είναι ένα ζεστό και υγρό περιβάλλον που μπορεί να επηρεάσει όχι μόνο τα χρήματα φυσικά. Η υπερβολική θερμότητα μπορεί να συμβολίζει την παρορμητικότητα και τις περιττές δαπάνες, ενώ η υγρασία αντιπροσωπεύει συγκεχημένα συναισθήματα και αβεβαιότητα. Αυτές οι ενέργειες μπορούν να διεισδύσουν στα οικονομικά σας, οδηγώντας σε λιγότερο λογικές και πιο συναισθηματικές οικονομικές αποφάσεις, κάτι που μπορεί να θέσει σε κίνδυνο τη μακροπρόθεσμη χρηματοοικονομική σας σταθερότητα. Συνολικά, η αποθήκευση χρημάτων στην ντουλάπα της κουζίνας είναι μία πρακτική που μπορεί να υπονομεύσει την ικανό. Τελικά, η ντουλάπα της κουζίνας είναι ένα μέρος όπου αποθηκεύουμε τρόφιμα που καταναλώνουμε καθημερινά. Όταν τα χρήματα φυλάσσονται σε αυτόν τον χώρο, μπορεί να συμβολίζουν την ιδέα ότι οι πόροι σας καταναλώνονται συνεχώς ή εξαντλούνται, αντί να πολλαπλασιάζονται και να προσελκύουν περισσότερη αυθονία. Τα χρήματα που αποθηκεύονται εκεί μπορεί να φαίνονται να εξατμίζονται,
όπως το φαγητό που εξαφανίζεται με τη χρήση. Για να διατηρήσετε την ενέργεια των χρημάτων σας ισχυρή και ευημερούσα, είναι ουσιώδες να αποφύγετε την αποθήκευσή τους σε μέρη όπου θα μπορούσαν να καταναλωθούν ή να φθαρούν συμβολικά. Η αποθήκευση χρημάτων στο μπάνιο μπορεί να φαίνεται ως μια ασυνήθιστη πρακτική, αλλά πολλοί άνθρωποι κρύβουν τα πιο πολύτιμα αντικείμενά τους σε μέρη που θεωρούν διακριτικά, όπως ένα ντουλάπι μπάνιου ή ακόμα και μέσα στο καζανάκι της τουαλέτας. Ωστόσο, το μπάνιο είναι ένας από τους χειρότερους χώρους για να αποθηκεύσετε χρήματα, σύμφωνα με τις βουδιστικές διδασκαλίες. Το μπάνιο είναι ένας χώρος απελευθέρωσης και καθαρισμού, όπου απαλλάσσουμε τους εαυτούς μας από σωματικές και ψυχικές ακαθαρσίες. Η αποθήκευση χρημάτων σε αυτό το περιβάλλον μπορεί να συμβολίζει την πράξη του ξεπλήματος ή του φλουρίσματος της ευημερίας σας, κάνοντάς την κυριολεκτικά να πηγαίνει κατά την αποχέτευση. Ενεργειακά, το μπάνιο συνδέεται με την κίνηση του νερού, το οποίο είναι εξαιρετικό για καθαρισμό και εξυγίανση, αλλά τρομακτικό για τη χρηματοοικονομική σταθερότητα. Το ρέον νερό μπορεί να ξεπλύνει την ενέργεια των χρημάτων, δημιουργώντας την αίσθηση ότι όσα και αν κερδίζετε, πάντα σας διαφεύγουν. Αυτή η συνεχής κίνηση ενέργειας στο μπάνιο μπορεί να εμποδίσει τα χρήματα να σταθεροποιηθούν και να συσσωρευθούν, οδηγώντας σε μια χρηματοοικονομική ζωή γεμάτη ανόδους και πτώσεις με λίγο ασφάλεια και επιπλέον το μπάνιο είναι συχνά ένας χώρος χαμηλής δόνησης που σχετίζεται με δραστηριότητες που δεν ευθυγραμμίζονται με την ευημερία, όπως η απόρριψη αποβλήτων. Η διατήρηση χρημάτων σε αυτό το περιβάλλον μπορεί να προσελκύσει αρνητικές ενέργειες, όπως οι οικονομικές απώλειες ή οι απροσδόκητες δαπάνες. Είναι σαν να βρίσκεται ο χώρος συνεχώς σε κατάσταση καθαρισμού ή απομάκρυνσης της ευημερίας σας. Στο τέλος, αυτό μπορεί να οδηγήσει σε μία αίσθηση ότι πάντα χρειάζεται να καθαρίζετε ή να ξεκινάτε από την αρχή στα οικονομικά σας, χωρίς να είστε σε θέση να οικοδομήσετε μία σταθερή βάση. Το μπάνιο είναι ένας χώρος ιδιωτικότητας, όχι όμως και προστασίας ενέργειας. Η πράξη της κρυψίνιας χρημάτων εκεί μπορεί να συνδέεται με φόβο και ανασφάλεια, συναισθήματα που δεν θα έπρεπε να σχετίζονται με την ευημερία. Αποθηκεύοντας χρήματα στο μπάνιο, τοποθετείτε συμβολικά τα οικονομικά σας σε μία θέση για να προσελκύσετε περισσότερη αυθονία και χρηματοοικονομική ασφάλεια. Είναι ουσιώδες να επιλέξετε ένα μέρος που να αντιπροσωπεύει προστασία, σταθερότητα και θετική ενέργεια, μακριά από τις ενέργειες απελευθέρωσης και απόρριψης που συνδέονται με το μπάνιο. Η αποθήκευση χρημάτων κοντά σε ηλεκτρονικές συσκευές, όπως τηλεοράσεις, υπολογιστές ή ακόμη και σε συρτάρια κοντά στο μικροκύμα, μπορεί να φαίνεται σαν μία βολική επιλογή. Ωστόσο, σύμφωνα με τις βουδιστικές διδασκαλίες, είναι ένα μέρος που οι ηλεκτρονικές συσκευές εκπέμπουν ηλεκτρομαγνητικά κύματα που μπορούν να παρεμβαίνουν στην ενέργεια των χρημάτων. Αυτά τα κύματα είναι φορτισμένα με ασταθή και συχνά χαοτική ενέργεια που μπορεί να διαταράξει τη ροή της ευημερίας στη ζωή σας, δημιουργώντας μια ατμόσφαιρα αναταραχής και οικονομικής σύγχυσης. Η ενέργεια που παράγεται από ηλεκτρονικές συσκευές είναι γρήγορη, ασταθής και συχνά αναταραχή. Όταν τα χρήματα αποθηκεύονται κοντά σε αυτές τις πηγές ενέργειας, απορροφούν αυτά τα χαρακτηριστικά, τα οποία μπορούν να οδηγήσουν σε παρορμητικές δαπάνες, ρυψοκίνδυν. Για να διατηρήσετε τα οικονομικά σας ασφαλή και σταθερά, είναι καλύτερο να επιλέξετε έναν τόπο που να αντιπροσωπεύει την ηρεμία, τη σταθερότητα και τη σαφήνεια, μακριά από τις διαταραχές των ηλεκτρονικών συσκευών. Η αποθήκευση χρημάτων στην σοφίτα μπορεί να φαίνεται μια ασφαλής επιλογή, καθώς είναι ένα μέρος που σπάνια επισκέπτεστε. Ωστόσο, σύμφωνα με τις βουδιστικές διδασκαλίες, η σοφίτα είναι ένας χώρος που θα πρέπει να αποφεύγετε για την αποθήκευση χρημάτων. Η σοφίτα είναι συμβολικά η οροφή του σπιτιού, που αντιπροσωπεύει ό,τι είναι πάνω από εσάς και ό,τι δεν βλέπετε καθαρά. Η αποθήκευση χρημάτων εκεί μπορεί να σημαίνει ότι η ευημερία σας είναι μακριά από εσάς.
ή ότι οι πόροι σας είναι κολλημένοι σε μια απομακρυσμένη θέση χωρίς τη δυνατότητα πλήρους αξιοποίησης. Επιπλέον, η σοφίτα συνδέεται συχνά με ξεχασμένα ή παραμελημένα αντικείμενα, πράγματα που δεν χρησιμοποιούνται τακτικά και συσσωρεύονται σκόνη με την πάροδο του χρόνου. Τα χρήματα που αποθηκεύονται στη σοφίτα μπορεί να απορροφήσουν αυτή την ενέργεια της λησμονιάς και της στασιμότητας, καθιστώντας τα μη προσβάσιμα ή δύσκολα στην ανάκτηση όταν τα χρειάζεστε περισσότερο. Αυτό μπορεί να εκδηλωθεί στη ζωή σας ως απροσδόκητες οικονομικές δυσκολίες, εμπόδια στην πρόσβαση στις αποταμιεύσεις σας ή μία συν. Η σοφίτα είναι συχνά ένας σκοτεινός, κλειστός και ακατάστατος χώρος, ο οποίος μπορεί να δημιουργήσει μία ενέργεια χάους και αταξίας. Η διατήρηση χρημάτων σε ένα τέτοιο περιβάλλον μπορεί να προσελκύσει την ίδια αταξία στα οικονομικά σας, οδηγώντας σε σύγχυση, ακατάστατους λογαριασμούς και έλλειψη σαφήνειας σχετικά με το πού και πώς χρησιμοποιούνται τα χρήματά σας. Για να ευημερήσετε οικονομικά, είναι απαραίτητο τα χρήματα να βρίσκονται σε έναν τόπο που είναι εύκολα προσβάσιμος και σε ένα περιβάλλον. Τέλος, η σοφίτα είναι συμβολικά ανυψωμένη, γεγονός που μπορεί να αντιπροσωπεύει ότι τα χρήματά σας είναι πάνω από εσάς, εκτός του άμεσου ελέγχου σας. Αυτό μπορεί να δημιουργήσει μια αίσθηση αδυναμίας σχετικά με τα οικονομικά σας, σαν τα χρήματα να είναι έξω από την προσεγγισιμότητά σας ή να σας κυριαρχούν αντί να είστε εσείς σε έλεγχο αυτών. Για να διασφαλίσετε ότι η ευημερία σας είναι πάντα εντός του εύρους σας, είναι καλύτερο να κρατάτε τα χρήματα σε έναν τόπο προσβάσιμο, όπου μπορούν να διαχειρίζονται και να χρησιμοποιούνται εύκολα όταν χρειάζεται. Η αποθήκευση χρημάτων στο γκαράζ μπορεί να φαίνεται μια πρακτική ιδέα, ειδικά αν είναι σε μια καλή κλειδαριά ή σε ένα καλά κρυμμένο κουτί. Ωστόσο, το γκαράζ είναι ένας χώρος μετάβασης, όπου τα πράγματα έρχονται και φεύγουν συνεχώς. Σύμφωνα με τις βουδιστικές διδασκαλίες, η μεταβατική ενέργεια που χαρακτηρίζει το γκαράζ είναι το αντίθετο αυτού που θέλουμε για τα χρήματά μας. Όταν αποθηκεύονται σε ένα περιβάλλον συνεχούς κίνησης και ροής, τα χρήματα μπορεί να γίνουν ασταθή, να φεύγουν γρήγορα όσο έρχονται, εμποδίζοντας τη συσσόρευση πλούτου και οικονομικής σταθερότητας. Το γκαράζ είναι συχνά ένας μεικτός χώρος, όπου αποθηκεύονται διάφορα αντικείμενα, πολλά από τα οποία δεν χρησιμοποιούνται τακτικά ή προορίζονται για απόρριψη. Αυτό το περιβάλλον προσωρινής αποθήκευσης μπορεί να δώσει στα χρήματα μία ενέργεια προσωρινότητας, σαν να είναι κάτι που δεν θα παραμείνει στη ζωή σας για πολύ. Αυτό μπορεί να εκδηλωθεί ως δυσκολίες στην αποταμίευση ή η αίσθηση ότι όσο κι αν κερδίζετε, τα χρήματα φεύγουν γρήγορα χωρίς ίχνος. Το γκαράζ συνήθως συνδέεται με οχήματα και μεταφορές, τα οποία αντιπροσωπεύουν κίνηση και αλλαγή. Η αποθήκευση χρημάτων σε ένα τέτοιο χώρο μπορεί να συμβολίζει ότι οι χρηματοοικονομικοί σας πόροι είναι σε κίνηση, κάτι που μπορεί να φέρει αστάθεια και αβεβαιότητα. Αντί να βλέπετε τα χρήματά σας να αυξάνονται και να πολλαπλασιάζονται, μπορεί να διαπιστώσετε ότι διαρκώς φεύγουν από τη ζωή σας, όπως ένα αυτοκίνητο που έρχεται και φεύγει από τον γκαράζ. Για να διασφαλίσετε την οικονομική σταθερότητα, είναι απαραίτητο να αποθηκεύετε τα χρήματα σε έναν τόπο που να αντιπροσωπεύει την ασφάλεια και την... Πολλοί άνθρωποι επιλέγουν να αποθηκεύουν χρήματα στο σιρτάρι ή στο γραφείο τους, πιστεύοντας ότι είναι ένας ασφαλής και εύκολα προσβάσιμος χώρος. Ωστόσο, σύμφωνα με τις βουδιστικές διδασκαλίες, αυτός είναι επίσης ένας χώρος που θα πρέπει να αποφεύγετε. Το γραφείο ή το γραφείο είναι ένας χώρος έντονης πνευματικής δραστηριότητας, σχεδιασμού και συχνά άγχους. Η αποθήκευση χρημάτων σε αυτό το περιβάλλον μπορεί να γεμίσει τα οικονομικά σας με ενέργεια ανησυχίας και υπερφόρτωσης που μπορεί να οδηγεί. Το σιρτάρι ή το γραφείο είναι συχνά ένας χώρος ακαταστασίας, όπου συσσωρεύονται έγγραφα και διάφορα αντικείμενα. Αυτή η ακαταστασία μπορεί να μεταφέρει την ενέργεια των χρημάτων, προκαλώντας οικονομική σύγχυση, έλλειψη σαφήνειας στους λογαριασμούς και δυσκολίες στη διαχείριση των πόρων σας. Επιπλέον, το εργασιακό περιβάλλον μπορεί να σχετίζεται με πιέσεις και προθεσμίες, οι οποίες
μπορεί να μεταμορφώσουν την ενέργεια των χρημάτων σε κάτι που σχετίζεται με άγχος και επίγον, αντί για ευημερία. Και ένα άλλο σημαντικό σημείο είναι ότι το γραφείο είναι ένας τόπος λήψης αποφάσεων, συνήθως δύσκολων και με προβλήματα προς επίλυση. Η διατήρηση χρημάτων σε αυτό το περιβάλλον μπορεί να φορτίσει τα οικονομικά σας με αυτή την ενέργεια επίλυσης προβλημάτων, αντί να προσελκύσει νέες ευκαιρίες. Τα χρήματα μπορεί να θεωρηθούν ως πόρος για την επίλυση κρίσεων και όχι ως μέσο για να επεκταθείτε και να επιτύχετε νέους στόχους, κάτι που μπορεί να περιορίσει την ικανότητά σας για οικονομική ανάπτυξη. Τέλος, το γραφείο και το σιρτάρι είναι χώροι συγκέντρωσης και εστίασης, αλλά και αυστηρότητας. Η αποθήκευση χρημάτων εκεί μπορεί να προκαλέσει τη χρηματοοικονομική σας κατάσταση να γίνει αυστηρή και δύσκολη στη διαχείριση, εμποδίζοντας τη φυσική ροή της ευημερίας. Για να προσελκύσετε μια πιο ελαφριά και πλούσια ενέργεια στα οικονομικά σας, είναι καλύτερο να επιλέξετε έναν πιο χαλαρό και θετικό τόπο για να αποθηκεύσετε χρήματα, όπου μπορούν να πολλαπλασιαστούν και να ρέουν ελεύθερα, χωρίς τις πιέσεις. Αν πραγματικά θέλετε να μεταμορφώσετε την οικονομική σας ενέργεια, είναι νεκροί επιλέξτε τις θέσεις όπου αποθηκεύετε τα χρήματά σας, σύμφωνα με τις διδασκαλίες του Βουδισμού. Οι σωστές τοποθεσίες όχι μόνο προστατεύουν τους πόρους σας, αλλά επίσης ενισχύουν την θετική ενέργεια που σχετίζεται με την ευημερία. Αυτές οι τοποθεσίες βοηθούν στη διατήρηση μιας συνεχούς ροής αυθονίας, ενώ αποφεύγουν ενεργειακές μπλοκαρίσματα που μπορεί να προκαλέσουν έλλειψη. Ακολουθούν μερικές πρακτικές συμβουλές για το πού θα πρέπει να αποθηκεύετε τα χρήματά σας, ώστε να προσελκύσετε ευημερία και οικονομική ασφάλεια. Μία από τις καλύτερες επιλογές για την αποθήκευση χρημάτων είναι σε μια θηρίδα ή ασφαλή κουτί, τοποθετημένο σε στρατηγική θέση στο σπίτι, όπως σε μια ντουλάπα στο υπνοδωμάτιο ή σε ένα δωμάτιο που σχετίζεται με γαλήνη και ευημερία. Ιδανικά, αυτή η τοποθεσία θα πρέπει να είναι οργανωμένη, καθαρή και εύκολα προσβάσιμη, αλλά όχι τόσο εκτεθειμένη, ώστε τα χρή, η θηρίδα ή το κουτί θα πρέπει να θεωρείται σύμβολο ασφάλειας και προστασίας, γεμίζοντας τα χρήματα με ενέργεια σταθερότητας. Επιπλέον, επιλέγοντας μία ήρεμη και προστατευμένη θέση, διασφαλίζεται ότι τα χρήματα αποθηκεύονται σε ένα περιβάλλον όπου η ενέργεια ρέει θετικά και ήρεμα. Ένας άλλος προτινόμενος χώρος είναι μέσα σε ένα κεραμικό ή ξύλινο δοχείο, υλικά γνωστά για τις ενεργειακές τους ιδιότητες που απορροφούν και εξουδετερώνουν τις αρνητικές ενέργειες. Αυτά τα δοχεία μπορούν να αποθηκευτούν σε ράφια μέσα σε ντουλάπες ή σε άλλες διακριτικές τοποθεσίες που δεν εκτίθενται σε συνεχείς κινήσεις. Τα κεραμικά και το ξύλο ως φυσικά υλικά βοηθούν στο να κρατούν την ενέργεια των χρημάτων συνδεδεμένη με τη γη, δημιουργώντας μια αίσθηση σταθερότητας και ασφάλειας. Αυτό μπορεί να φέρει μια αίσθηση γαλήνης και αυτοπεποίθησης σχετικά με τα οικονομικά σας, προάγοντας τη σταθερότητα και την μακροπρόθεσμη ανάπτυξη. Μπορείτε επίσης να σκεφτείτε να αποθηκεύσετε τα χρήματά σας κοντά σε αντικείμενα που συμβολίζουν την ευημερία και την αυθονία, όπως υγιή πράσινα φυτά ή κρίσταλλοι, όπως ο πυρίτης και ο κιτρίνης, οι οποίοι είναι γνωστοί για την ικανότητά τους να προσελκύουν πλούτο. Αυτά τα αντικείμενα δεν διακοσμούν μόνο τον χώρο, αλλά και ενισχύουν την θετική ενέργεια του περιβάλλοντος, δημιουργώντας ένα μαγνητικό πεδίο για την ευημερία. Τοποθετώντας χρήματα κοντά σε αυτά τα στοιχεία, προσκαλείται συμβολικά πέρις. Αυτή η απλή κίνηση μπορεί να βοηθήσει στη μεταμόρφωση του τρόπου που βλέπετε και διαχειρίζεστε τα οικονομικά σας, προάγοντας μια νοοτροπία ανάπτυξης και ευκαιριών. Ένας χώρος που συχνά παραβλέπετε αλλά είναι εξαιρετικά αποτελεσματικός είναι ένα σιρτάρι αφιερωμένο αποκλειστικά στα χρήματα, όπου μπορείτε επίσης να κρατάτε θετικές επιβεβαιώσεις ή μάντρα ευημερίας. Αυτό το σιρτάρι θα πρέπει να διατηρείται οργανωμένο και καθαρό και η πράξη της τοποθέτησης χρημάτων εκεί μπορεί να μετατραπεί σε μία τι. Κάθε φορά που αποθηκεύετε χρήματα σε αυτό το σιρτάρι, επαναλάβετε νοητικά μία επιβεβαίωση ευημερίας, όπως προσελκύω αυθονία και οικονομική ασφάλεια στη ζωή μου. Με την πάροδο του χρόνου,
Αυτή η πρακτική μπορεί να ενισχύσει την θετική ενέργεια που σχετίζεται με τα χρήματα, βοηθώντας σας να δημιουργήσετε έναν συνεχόμενο κύκλο ευημερίας. Για να προσελκύσετε και να διατηρήσετε την ευημερία, δεν αρκεί μόνο να επιλέξετε τις σωστές τοποθεσίες για να αποθηκεύσετε τα χρήματά σας, αλλά είναι εξίσου σημαντικό να υιοθετήσετε καθημερινές τελετουργίες και πρακτικές που ενισχύουν την οικονομική ενέργεια στη ζωή σας. Αυτές οι τελετουργίες, που βασίζονται στις διδασκαλίες του Βουδισμού και άλλων πνευματικών παραδόσεων, βοηθούν στη δημιουργία μιας βαθύτερης και πιο θετικής σύνδεσης με τα χρήματα. Όταν εκτελούνται με πρόθεση και συνέπεια, μπορούν να μεταμορφώσουν τον τρόπο που χειρίζεστε τα οικονομικά σας, ανοίγοντας δρόμους για νέες ευκαιρίες και μια σταθερή ροή αυθονίας. Ένας από τους πιο ισχυρούς τελετουργικούς είναι η καθημερινή πρακτική ευγνωμοσύνης για τα χρήματα που ήδη έχετε. Πριν πάτε για ύπνο ή μόλις ξυπνήσετε, αφιερώστε λίγα λεπτά για να σκεφτείτε τα χρήματα που έχουν εισέλθει στη ζωή σας, είτε με τη μορφή μισθού, δώρων ή ακόμη και μικρών αποταμιεύσεων. Να είστε ευγνώμονες για κάθε σεντ, αναγνωρίζοντας την αξία και την θετική ενέργεια που φέρνει. Αυτή η απλή πράξη ευγνωμοσύνης όχι μόνο ανεβάζει την ενεργειακή σας δόνηση, αλλά επίσης στέλνει ένα σαφές μήνυμα στο σύμπαν ότι εκτιμάτε και σέβεστε τα χρήματα, το οποίο με τη σειρά του προσελκύει περισσότερη ευημερία. Μια άλλη σημαντική πρακτική είναι η ενεργειακή καθαριότητα των χώρων όπου αποθηκεύετε χρήματα. Αυτό μπορεί να γίνει καίγοντας λιβάνι, χρησιμοποιώντας σπρέι καθαρισμού ενέργειας ή απλώς ο τακτικός καθαρισμός αυτών των χώρων απομακρύνει όποιες στάσιμες ή αρνητικές ενέργειες που μπορεί να εμποδίζουν τη ροή της αυθονίας. Επιπλέον, φροντίζοντας τακτικά αυτούς τους χώρους, ενισχύετε τη σημασία των χρημάτων στη ζωή σας, δημιουργώντας ένα περιβάλλον που ευνοεί την οικονομική ανάπτυξη και ασφάλεια. Η θετική οπτικοποίηση είναι επίσης ένα ισχυρό εργαλείο για την ενίσχυση της ενέργειας των χρημάτων. Καθημερινά, αφιερώστε λίγα λεπτά για να οπτικοποιήσετε τα χρήματά σας, να μεγαλώνουν και να φανταστείτε αυτούς τους χώρους να ακτινοβολούν φως και θετική ενέργεια, προσελκύοντας περισσότερο πλούτο και ευκαιρίες στη ζωή σας. Αυτή η πρακτική όχι μόνο ενισχύει τη σύνδεσή σας με τα χρήματα, αλλά και επαναπρογραμματίζει το μυαλό σας να αναμένει και να αποδέχεται την αυθονία ως φυσικό μέρος της πραγματικότητάς σας. Με την πάροδο του χρόνου, αυτή η οπτικοποίηση μπορεί να μεταφραστεί σε πραγματικά και απροσδόκητα οικονομικά ωφέλη. Ενσωματώστε επιβεβαιώσεις ευημερίας στην καθημερινή σας ρουτίνα. Επιλέξτε μία ή δύο ισχυρές φράσεις, όπως «Είμαι μαγνήτης για πλούτο» ή «Η ευημερία ρέει ελεύθερα σε μένα» και επαναλάβετε τις πολλές φορές κατά τη διάρκεια της ημέρας. Μπορείτε να λέτε αυτές τις επιβεβαιώσεις δυνατά όταν αποθηκεύετε χρήματα, ενώ καθαρίζετε τους χώρους που τους αφιερώνετε ή κατά τη διάρκεια των πρακτικών οπτικοποίησής σας. Αυτές οι επιβεβαιώσεις βοηθούν να ευθυγραμμίσετε το μυαλό, δεν καθορίζουμε τη χρηματοοικονομική μας ζωή. Εμείς είμαστε αυτοί που με τις επιλογές και τις στάσεις μας καθορίζουμε την κατεύθυνση που θα πάρουν τα οικονομικά μας. Οι πρακτικές ευγνωμοσύνης, η θετική ορατότητα και η διατήρηση ενεργητικών περιβαλλόντων είναι ισχυρά εργαλεία για το άνοιγμα δρόμων και τη δημιουργία ευκαιριών. Ωστόσο, αυτές οι πρακτικές πρέπει να συνοδεύονται από μια προληπτική και αποφασιστική στάση. Εμείς είμαστε αυτοί που περπατάμε το μονοπάτι, αντιμετωπίζοντας προκλήσεις, ξεπερνώντας εμπόδια και παίρνοντας αποφάσεις που η ευημερία δεν είναι μόνο κάτι που προσελκύουμε, αλλά κάτι που χτίζουμε με αφοσίωση, πειθαρχία και θάρρος. Η θετική δόνηση και η διατήρηση νοοτροπίας αυθονίας είναι απαραίτητες, αλλά είναι η δράση που μετατρέπει αυτές τις δονήσεις σε πραγματικά αποτελέσματα, είτε μέσω σκληρής δουλειάς, συνεχούς εκμάθησης ή αναζητώντας νέες ευκαιρίες. Οι επιλογές μας καθορίζουν αν θα πετύχουμε την ευημερία που επιθυμούμε. Κάθε μικρή απόφαση, από το πού θα επενδύσουμε το χρόνο και τα χρήματά μας μέχρι το πώς θα αντιδράσουμε σε προκλήσεις, συμβάλλει στην οικοδόμηση του οικονομικού μας πεπρωμένου. Έτσι, καθώς εφαρμόζετε τις διδασκαλίες που συζητήσαμε, θυμηθείτε
ότι είστε ο κύριος αρχιτέκτονας του μέλλοντός σας. Να ασκείτε ευγνωμοσύνη, ναι, να διατηρείτε τις δονήσεις σας ψηλά, αλλά πάνω απ' όλα να κρατάτε σφιχτά τα ηνία της μοίρας σας. Μόνο εσείς μπορείτε να περπατήσετε το μονοπάτι που οδηγεί σε αληθινή αυθονία. Να είστε η κινητήρια δύναμη πίσω από την επιτυχία σας και να θυμάστε ότι η δύναμη να δημιουργήσετε μια ευημερούσα οικονομική ζωή είναι στα χέρια σας. Τώρα που γνωρίζετε τη σημασία της επιλογής των σωστών τόπων για να αποθηκεύσετε τα χρήματά σας, είναι καιρός να εφαρμόσετε όσα έχετε μάθει. Σκεφτείτε τους χώρους στο σπίτι σας που έχουν φιλοξενήσει τις αποταμιεύσεις σας και εξετάστε αν είναι πραγματικά ευθυγραμμισμένοι με τις ενέργειες ευημερίας και ασφάλειας που επιθυμείτε στη ζωή σας. Μικρές αλλαγές μπορούν να έχουν σημαντικό αντίκτυπο και εφαρμόζοντας αυτές τις πρακτικές θα αρχίσετε να παρατηρείτε διαφορά στη ροή πλούτου και ευκαιριών που έρχονται προς το μέρος σας. Επιπλέον, θυμηθείτε τις καθημερινές τελετουργίες και πρακτικές που συζητήσαμε στην τελευταία ενότητα. Είναι ισχυρά εργαλεία για την ενίσχυση της ενέργειας του χρήματος στη ζωή σας και για να διασφαλίσετε ότι η αυθονία ρέει συνεχώς. Η καθημερινή πρακτική ευγνωμοσύνης, ο ενεργητικός καθαρισμός των αποθηκευτικών χώρων, η θετική ορατότητα και οι επιβεβαιώσεις ευημερίας είναι όλες απλές, αλλά εξαιρετικά αποτελεσματικές ενέργειες για να διατηρείτε τη χρηματοοικονομική σας ζωή σε διαρκή ανάπτυξη. Κάντε αυτές τις πρακτικές μέρος της ρουτίνας σας και παρακολουθήστε πώς η σχέση σας με τα χρήματα μεταμορφώνεται. Πριν καταλήξουμε, σας προσκαλώ να συνεχίσετε αυτό το ταξίδι ευημερίας μαζί μου. Αν αυτό το περιεχόμενο ήταν χρήσιμο για εσάς, μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο, να εγγραφείτε στο κανάλι και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι ειδοποιήσεων για να μην χάσετε κανένα επόμενο βίντεο. Πείτε μου στα σχόλια ποια πρακτική είστε πιο ενθουσιασμένοι να ξεκινήσετε να εφαρμόζετε στη ζωή σας. Μοιραστείτε την επιλογή σας και ας δονήσουμε μαζί για μια πιο ευημερούσα και άφθονη χρηματοοικονομική ζωή.